ever get a chance to be together. Πάμε Χαβάη με μια ρόδα. Μαζί προχωράμε. Με μια ρόδα. It's a pity. Καλύτερα υγιής και πλούσιος παρά φτωχός και άρρωστος. Κάποτε πρέπει να σοβαρευτούμε σε αυτή τη χώρα. Το δαμίγο το γιατρό, τι τον έχεις? Και αυτή τη στιγμή, την ώρα της κρίσης, ειλικρινά το λέω, πρέπει να σοβαρευτούν τα κόμματα. Τρέξιμο, λογαριασμοί και δουλειά. Από φόρτος εργασίας. Άγχος, ακρίβεια, χρέη, δανεικά. Πολύ κουράζομαι, Γιώργο. Πάντοτε συνοστισμός μες στο τραμ. Βρώμα, δεν μπορούμε να αναπνεύσουμε. Give me a break. Αν είσαι σπίτι, αν με one man in my life. Oh boy, it is a pity. Καλύτερα υγιής και πλούσιος παρά φτωχός και άρρωστος. Το δαμίγο τον Ανθοπόλη. Είδατε ένα Ρενό Κλειό. Αυτό το Ρενό Κλειό, πέρα ότι αποτελούσε σκοπιά, ήταν και χαλασμένο. Ήταν και χαλασμένο. Δεν έπαιρνε και μπροστά. Δεν έπαιρνε και μπροστά. Εννοείται ότι ήταν το ίδιο κάθε μέρα. Το ίδιο κάθε μέρα. Και το ήξερε όλος ο κόσμος. Και μάλιστα δεν έπαιρνε μπροστά. Δεν έπαιρνε μπροστά. Στις 6 του μηνός καλέσαμε την Express Service για να το βάλει μπροστά. Κυρίες και κύριοι, το 2004 οι πολίτες ψήφισαν πολιτική αλλαγή. Ζήτησαν νέα διακυβέρνηση και επανίδρυση του κράτους. Τότε ετοιμάσου για Χαβάη. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει. Στου διαόλου τη μάνα. Μόνο μην κάτσουμε άλλο σπίτι. Γιώργο. Αν είσαι σπίτι, τότε ετοιμάσου για Το Μέγαρο Μαξίμου. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει. Μόνο μην μείνουμε άλλο σπίτι. Πιστεύουμε ότι ο τόπος χρειάζεται ένα άλλο κράτος. Υπεύθυνο, αξιόπιστο, αποτελεσματικό. Το δαμίγο τον καθηγητή. Με έχουν χαρακτηρίσει βασιλικό και ακροδεξιό. Εμείς είμαστε από την κεντρό οικογένεια. Γιώργος Παπανδρέου, Ελευθέρος Βενιζέλος, Κωνσταντίνος Καραμαλής. Όλη η οικογένειά μου. Αλλά εντάξει, θέλω να βάλουν ταμπέλες. Γιατί δηλαδή, οι κομμουνιστές έχουν λεπρά. Οι κομμουνιστές έχουν λεπρά. Θέλω βόλτες, ταξίδια, γλυκά, φαγητά, να ξαπλώσουμε βρούμετα στην αμμουδιά. Κάικα! Θέλω στην παραλία να ανάψω φωτιά. Απόλλωνα! Πολυβιωρών στα ριχά ή στα βαθιά. Θέλω να μαυρίσω και να μείνω έτσι πάντα. Αμάν, ο Καζαμπούκου! Με τον Ενρίκε Ιγκλέσιας να χορέψω λαμπάντα. Να αρπάξω το μικρόφωνο από μια μπάντα και να φωνάξω Σεμνότητα και ταπεινότητα. Μπράβο τους! Και να διαβείς αντίπερα, να ξαναβρεις τους συντρόφους σου, άνθη πουλιά ελάφια, να βρεις μια άλλη θάλασσα, μια άλλη απλοσύνη. Θε μου αμήν, λοιπόν έλα. Έστω και αν δεν είμαι χρήσιμος για τον τόπο. Στη μηχανή ανέβα. Και έχουμε φουλάρει τις μηχανές. Πάμε στη Ζιμπάμπουε. Με μια ρόδα. Πήρα θαλάσσιο στρώμα. Έτσι λοιπόν λύνουμε το μυστήριο του Κετσέ. Δεν ξέρω ακριβώς τι άλλο θα πρέπει να πάρω αφού έμεινα μάδια τσέπη. Αυτό αντέχει η οικονομία και μάλιστα με μεγάλη δυσκολία. Σταματώ και στην τράπεζα να δω αν έχει λεφτά μα ξέχασα το πιν. Άι στο διάλογο κι εσύ. Θωμά είσαι σπίτι. Καλύτερα υγιής και πλούσιος παρά φτωχός και άρρωστος. Γιατί σε παίρνω και μιλάει. Καλώς ήρθες στην καυτή ακατάλληλη γραμμή του στριπτής. Αν τελικά θα πάμε στην Χαβάη, τότε πάρε λεφτά το σπίτι. Ναι, Θωμά είσαι γιατί σε παίρνω και μιλάει.
Χριστός και Παναγία, ούτε έναν ύπνο δεν μπορείς να κάνεις σε αυτό το σπίτι. Εμπρός! Αν τελικά θα πάμε στην καμπάνη, πάρε και εσύ λεφτά. Τον εργαζόμενο, τον συνταξιούχο, τον αγρότη. Έχουμε πολλά να κάνουμε. Από την καταδίκη μου γάμο! Πάμε. Να φύγετε κύριε! Να πάτε αλλού! Καλησπέρα Θεσσαλονίκη, καλησπέρα Ελλάδα. Καλησπέρα Τζέμις. Πριν μια εβδομάδα ήταν στην Αμοργό ένα νησί με πολλούς επισκέπτες, πολλούς τουρίστες. Η βασίλισσα της Ισπανίας Σοφία με την πριγκίπισσα Ειρήνη και τον Μιχαήλ. Και είχαν πάει ανάμεσα όλα τα άλλα σε ένα μοναστήρι να προσκυνήσουν. Η Σοφία με όλες εκείνες τις προφυλάξεις γιατί για να σπαστεί την καθολική πίστη, και όπως μπαίνει μέσα η βασίλισσα της Ισπανίας σκοντάφτει και σπάει το πόδι. Πού ασθενοφόρο. Και πήγανε τη βασίλισσα της Ισπανίας με ντάτσουν. Πάρτε κυρίες μου πατάτας. Την πήγανε με ντάτσουν. Για φαΐ για τη γάμη πατάτας. Πάρτε για να την καπνίσατε πατάτας. Βλέπω άφησες μουσι Δημητράκη. Πατάτας. Την πήγανε με ντάτσουν. Το σήμα του Σατανά είναι το άμκα. Αμέ. Δηλαδή. Μας τα περάσανε. Δηλαδή άμα το διαβάσει ανάποδα βγάζει 666. Όποιος δεν την πάρει θα του βγάλουν στο χέρι του αυτό τον Αντίχριστο. Και ό,τι πιάνεις με το χέρι θα γίνεται διότι θα το λέει ο Αντίχριστος. Το άμκα είναι ο Αντίχριστος. Βεβαίως. Μα είχαν πει θα έρθει το 2013. Ήρθε το 2009, τι διάολο. Το έρχεται ολοταχώς. Μα όλα καθυστερούσε αυτή τη χώρα, ο Αντίχριστος ήρθε νωρίτερα. Αυτό δεν καθυστερεί όμως, έρχεται. Και ήταν να δεις. Αλλή μονό σας. Συνέπεια μόνο από εκεί. Αγαπητή Ελένη, που δουλεύεις για να πληρώνεις τη δωρεάν παιδεία από την Κέρκυρα, Παναγιώτη από τη Δοδόνη, Γιάννη από την Αθήνα, Λευτέρη από τη Ζαχάρο, Αλεξάνδρα από το Βόλο, Χρήστο από τα Γιαννιτσά, Βαγγέλη από τη Θεσσαλονίκη, Βάση από τη Μυτιλήνη. Έχουμε να σας δώσουμε μία μόνο απάντηση. Πασόκ. Δύναμη ευθύνης. Δύναμη προοπτική.